Η μνήμη είναι οδύνη, αλλά ταυτόχρονα είναι δύναμη και εγρήγορση. Το έργο «Θεατές σε πόλη φάντασμα» πυροδοτεί τη μνήμη και το τραύμα της περίκλειστης πόλης της Αμοχώστου ως αποτέλεσμα της βάρβαρης τουρκικής εισβολής. Βρισκόμαστε σήμερα στο Εθνικό Θέατρο της Ελλάδος για να παρουσιάσουμε και στο ελλαδικό κοινό μία εγκατάσταση, μία βράβευση που αξίζει και τιμά κάθε Κύπριο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που φιλοξενούμε την εγκατάσταση που έχει παίρνει το σημαντικό βραβείο. Είμαστε πραγματικά ευγνώμονες για αυτή την ευκαιρία να μιλήσουμε σήμερα μαζί. Είναι σημαντικό έργο για την Κύπρο, κρύβει μηνύματα, πάνω απ' όλα κρύβει ελπίδα. Τα λιθά λειτουργούν ως χρονοκάψουλα, αλλά ταυτόχρονα αφήνουν ερωτηματικά για το παρόν και το μέλλον της πόλης φάντασμα. Η πρόθεσή μας με το έργο είναι ακριβώς να θέσουμε ερωτήματα και να θέσουμε αυτούς ενώπιον των πράξεών μας. Η μοναδική αυτή διεθνής διάκριση μας κάνει υπερήφανους. Τιμάει όλους τους δημιουργούς της Κύπρου, τιμάει το κρατικό της θέατρο και μπορεί να στηρίξει με αυτόν τον τρόπο τον πολιτισμό.